Κύριε Κουβελά. Γεια σας κύριε Σαχίνη. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να λέω καλημέρα ή καλησπέρα. Ελπίζω να μην έχετε νηστάξει. Λοιπόν, να σας ανοίξω και με τους τέσσερις σας το κεφάλαιο, γιατί είναι μια σοβαρή παράμετρος. Φυσικά, κύριε Κουβελά, εσείς αν θέλετε να προσθέσετε και κάτι για Θεσσαλονίκη, πολύ ευχαρίστως, αλλά το κεφάλαιο εμβόλια, που από ό,τι έχω καταλάβει απόψε, με τον ένα ή τον άλλον τρόπο, όλοι έχουν πει ότι είναι ένα ακόμη όπλο, αλλά πάντως σε αυτή τη φάση ας μην κρεμάσουμε, να το πω έτσι, όλα μας τα ταγάρια, αφού είναι και ο κύριος Φαρσαλινός στην παρέα μας σήμερα, πάνω σε αυτή τη λύση. Εσείς, κύριε Κούβελα, θα μου πείτε αυτό καταρχάς. Λύσαμε το πρόβλημα? Για αυτήν την περίοδο το εμβόλιο δεν έχει καμιά σημασία. Δηλαδή, και σχετικά γρήγορα να αρχίσουμε να εμβολιαζόμαστε, θα μας έχει καλύψει για το επόμενο ίσως κύμα που θα ξεκινήσει το Σεπτέμβρη. Για αυτή τη χρονική στιγμή η μόνη λύση θα ήταν να έρθει γρήγορα το αντίσωμα της Λίλη, το οποίο θα μας βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε τους ήδη νοσούντες. Γιατί αυτή είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Από αυτούς είναι γεμάτα τα νοσοκομεία και το σύστημα κινδυνεύει από κατάρρευση. Τώρα το εμβόλιο, όταν θα έρθει, όπως θα έρθει, και εφόσον εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και εφόσον δεν γίνει καμία στραβή και κάνει suspend την άδειά του, γιατί είπαμε είναι conditional άδεια, βλέποντας και κάνοντας, αλλά δεν το περιμένουμε, δεν θα μας λύσει αύριο μεθαύριο το πρόβλημα. Το εμβόλιο, το φάρμακο είναι αυτό που θα μας έχει. Εσείς το είχατε πει από την αρχή, μπορείτε να μου δώσετε μια εξήγηση, γιατί παρόλα αυτά στα φάρμακα δεν προχώρησε αυτή η ταχύτητα, μάλλον δεν υπήρξε, που υπήρξε στα εμβόλια? Όχι, το φάρμακο προχώρησε πιο γρήγορα. Το αλλά τότε τι συνέβη? Της Λίλη πήρε άδεια 10 Νοεμβρίου. Μάλιστα. Για κάποιο λόγο δεν ακούμε από τα μίντια για το εμβόλιο. Για τα φάρμακα. Τη μέρα που ανακοινώθηκε... Όχι μόνο από τα μίντια, μισό λεπτό κύριε Κουβελά. Όχι μόνο από τα μίντια. Και από τα επίσημα χείλη των κυβερνήσεων. Δεν είναι μόνο τα μίντια. Όλες οι κυβερνήσεις έχουν πριν καν την αδειοδότηση κλείσει παραγγελίες στον εμβόλιο. Μην τρελαθώ τώρα, δεν μόνο τα μίντια. Και υπάρχει και δεύτερο αντίσωμα, έτσι, της Regeneron που έχει πάρει άγκριση στις ΗΠΑ. Μάλιστα. Κύριε ναι, Κουβελά. Είναι ανάλογα τα δύο αντισώματα. Απλώς της Λίλη είναι 10 Νοεμβρίου, ήταν το πρώτο που πήρε έγκριση πριν ακόμα και από τα εμβόλια. Κατά τη γνώμη σας είναι πιο καθοριστικό αυτό, λέτε? Σε αυτή τη φάση. Πάνω στην επιδημία αυτό που χρειαζόμαστε είναι άμεση αντιμετώπιση. Το εμβόλιο είναι για προληπτικούς λόγους. Για του χρόνου και βλέπουμε. Μάλιστα. Άρα δώστε μου την εξήγηση γιατί η επιλογή είναι να προτάσσονται τα εμβόλια. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω πραγματικά. Δεν έχω ιδέα. Εγώ ας πούμε δεν θα έπαιρνα αυτή την απόφαση και φαντάζομαι ότι και ο κύριος Παρασάκινος προφανώς δεν θα έπαιρνε ούτε αυτός αυτή την απόφαση. Ένας γιατρός ο οποίος έχει μπροστά του ένα περιστατικό δεν μπορεί να σκέφτεται τι θα συμβεί στο ίδιο περιστατικό εάν επιβιώσει του χρόνου. Είναι πέρα από κάθε λογική. Και να βάλω και μια επιπλέον παράμετρο στα φάρμακα, στα αντισώματα τα συγκεκριμένα. Ναι. Και τα δύο αντισώματα έχουν λάβει έγκριση στις ΗΠΑ για χρήση εκτός νοσοκομείου στο αρχικό στάδιο. Και έχουν δείξει και τα δύο ότι μειώνουν τις νοσηλίες. Το λέω για το πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε τώρα, που είναι η πίεση στα νοσοκομεία, ότι αυτά τα φάρμακα μειώνουν τις ανάγκες νοσηλείας, σύμφωνα με τις εγκρίσεις που έχουν πάρει. Βέβαια, θα με ρωτήσετε, με ποιο μηχανισμό θα πας να δώσεις ενδοφλέβιο φάρμακο σε κάποιον στο σπίτι? Με την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, την οποία την έχουμε αφήσει στο έλεος εκτός της πανδημίας, θα σας απαντήσω. Αλλά βάζετε αυτή την παράμετρο που είναι προστιθέμενη σε αυτά που είπε ο κύριος Κούβελα. Τι λέτε κύριε Γκίκα? Γενικά τα μονοκλονικά αντισώματα είναι βοηθητικά. Με την έννοια ότι μπορεί κανείς, το χρειάζεται κανείς, όπως έχουμε το εμβόλιο στη γρίπη και το ταμιφλού ή το ρελέντζα κτλ. Έτσι, και το οποίο το δίνουμε στην αρχική φάση τις πρώτες 2 μέρες για να μειώσει ακόμα και τη θνητότητα, αλλά τουλάχιστον να μειώσει τις ημέρες πυρετού κτλ. Και έχουμε το εμβόλιο, το οποίο σε ένα μεγάλο ποσοστό, 50, 60, 70, όσο θέλετε, δημιουργεί την ανοσία απέναντι στη γρίπη. Το ίδιο μοτίβο
νομίζω ότι θα παίξει και σε αυτή την περίπτωση. Θα έχουμε ένα εμβόλιο, 2-3 όσα είναι, τα οποία θα είναι δραστικά. Αυτό είναι το ιδεατό, έτσι. Και κάποιο 1-2-3 φάρμακα, τα οποία θα εμποδίζουν, θα είναι βοηθητικά και θα προσπαθήσουν να αποφύγουν την εισαγωγή στα νοσοκομεία. Δηλαδή αυτό το μονοκλονικό το κάνεις πριν να μπει μέσα ή την πρώτη μέρα της εισαγωγής, ενδοφλέβεια, και το οποίο βέβαια κάνει 1,5 χιλιάρικο. Καταλαβαίνετε ότι... Συγγνώμη, γιατί εδώ δεν είναι ακριβώς έτσι. Το μονοκλονικό αντίσωμα είναι αδρανοποιητικό του ιού. Τα φάρμακα που αναφέρατε ως επικουρικά πρακτικά δεν έχουν καμία σημασία. Δηλαδή, κανένας ποτέ δεν έχει αθεί με τα αντιϊκά γενικής χρήσης. Τώρα μιλάμε για ένα δεσμευτικό αντίσωμα, είναι η κύρια θεραπεία και από τη στιγμή που το έχουμε πηγαίνει μέχρι και τις μέσες καταστάσεις και καμία από αυτές δεν βαραίνει. Άρα δεν είναι ασυμπληρωματικό, είναι θεραπεία. Επίσης, μπορεί να κάνει 1 χιλιάρικο, αλλά έχει μια αγορά 3.000 ανθρώπων. Μιλάμε, ας πούμε, για μερικά θα σταματήσει αυτό θα σταματήσει το μονοκλονικό τη μετάδοση του ιού και το σταμάτημα της... Είναι θεραπεία. Από τη στιγμή που δεσμεύει τον ιό, πώς θα έχουμε φορτίο για να το μεταδώσουμε? Το εμβόλιο, αντιθέτως, δεν είμαστε καθόλου βέβαιοι ότι θα το σταματήσει και το είπε ο ίδιος ο Αλμπέρ Μπουρλά που έδωσε συνέντευξη σήμερα. Άρα λοιπόν το φάρμακο είναι αυτό που άμεσα χρειαζόμαστε. Το εμβόλιο, εάν θα υπάρξει κύμα. Γιατί αν δεν υπάρξει κύμα, είναι εκατομμύρια πεταμένα. Δισεκατομμύρια για την ακρίβεια. Άρα λοιπόν το φάρμακο είναι αυτό που χρειαζόμαστε. Ακόμα έχετε δίκιο σε αυτό, αλλά ακόμα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε φάση δοκιμής. Δηλαδή είναι στη φάση 3 νομίζω αυτή τη στιγμή. Και τα δύο πήραν έγκριση. Τα εμβόλια είναι σε φάση ανάπτυξης. Το φάρμακο. Το εμβόλιο πήρε, κύριε Κούβελα. Το εμβόλιο πήρε. Τελείωσε, ξεκινάει. Συγγνώμη, κάνετε λάθος. 28 Δεκεμβρίου θα εξεταστεί. Και η άδεια είναι conditional. Ήμουνα πολλά χρόνια στον αίμα και ξέρω ακριβώς τη διαδικασία. Αντιθέτως, το φάρμακο έχει πάρει έγκριση τελική στον FDA και τα δύο τα αντισώματα, που σημαίνει ότι με αμοιβαία αναγνώριση, το mutual recognition, η Ευρώπη μπορεί να τα φέρει σήμερα, χτες. Όπως μπορεί να τα φέρει και η Ελλάδα με έκτακτη εισαγωγή. Ένα προϊόν 1.000 ευρώ για 3.000 ασθενείς είναι 3 εκατομμύρια. Τι εννοείται για 3.000 ασθενείς, πρέπει να το ξεκαθαρίσετε αυτό. Περίπου 3.000 ασθενείς αυτή τη στιγμή είναι στην κατάσταση να πάρουν το φάρμακο και αυτοί σίγουρα δεν θα πεθάνουν ή δεν θα βαρύνουν. Άρα θα ελαφρύνουν απότομα το σύστημα υγείας. Με αποτέλεσμα να απαλλαχτούμε από την οξεία πίεση. Αν λοιπόν έχουμε παραγγείλει 10.000, έχουμε και ένα περιθώριο να αντιμετωπίσουμε πάρα πολύ καλά την επιδημία και να γλιτώσουμε από την απόλυτη κατάρρευση του συστήματος που θα μας οδηγήσει σε κάθε αιτία θανάτων από τη στιγμή που δεν θα υπάρχει νοσοκομείο. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή με 10-15 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή λύνουμε το πρόβλημά μας. Το lockdown κοστίζει 5 δισεκατομμύρια το μήνα. Δηλαδή δεν είναι ανταλλάξιμα ποσά, είναι προφανώς η λύση σε αυτή τη στιγμή. Άρα εσείς, κύριε Κούβελα, λέτε ότι κανονικώς θα έπρεπε αυτή τη στιγμή το πρώτο που να συζητάμε είναι τα συγκεκριμένα φάρμακα, γιατί αύριο, για παράδειγμα, συνεδριάζει η Κυβερνητική Επιτροπή για να δει πώς θα μπει μπροστά το εμβολιαστικό πρόγραμμα όταν έρθουν τα εμβόλια. Αυτό γνωρίζουμε όλοι. Εσείς λέτε ότι κανονικά θα πρέπει να έχουμε ξεκινήσει από το πώς θα λειτουργήσουμε την διάθεση, όπως είπε και ο κ. Φαρσαλινός, αφού είναι ενδοφλέβεια αυτών των φαρμάκων. Ναι, είναι ενδοφλέβιο. Μπορεί να γίνει από το σπίτι εφόσον υπάρχει κατάλληλη υποδομή, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στο νοσοκομείο και στα μέσης βαρύτητας περιστατικά. Στα πολύ βαριά περιστατικά, μόνο η κορτιζόνη και τα αντισώματα που δεσμεύουν τις νερλευκίνες έχουν σημασία. Αυτή τη στιγμή όμως, εμάς μας ενδιαφέρει να δεσμευτεί ο ιός, να σταματήσει η βαριά νόσηση που βαραίνει τα νοσοκομεία. Ωραία. Αυτή είναι η άμεση λύση. Ωραία. Κύριε Φαρσαλινό, εγώ πρέπει να σας το ρωτήσω, γιατί είστε καθηγητής φαρμακολογίας. Δώστε μου μια εξήγηση. Γιατί λοιπόν αυτή τη στιγμή προτάσατε τη συζήτηση, όχι μόνο στην Ελλάδα, για να είμαστε δίκαιοι. Η Αγγλία έκανε sprint στην ιστορία αυτή, έτσι. Και μάλιστα για προϊόν που εισαγάγει, ενώ έχει και την Οξφόρδη διπλά. Γιατί η συζήτηση για τα εμβόλια αυτή τη στιγμή, όταν εσείς λέτε ότι να η πρώτη λύση να αποφορτιστούν, περασμένη ώρα, και το σύστημα υγείας με τα φάρμακα? Κοιτάξτε, ρωτάτε εμένα που το βλέπω με καθαρό επιστημονικό παύλα ιατρικό μάτι. Εγώ δεν είμαι πολιτικός και δεν ξέρω τι μπορεί να σκέφτεται ένας πολιτικός. Δηλαδή απέχω πάρα πολύ από αυτόν τον τρόπο σκέψης. Θα σας θυμίσω πώς γίνεται η φασαρία, από πού θα αγοραστούν φρεγάτες. Δηλαδή προτιμάμε να πάρουμε φρεγάτες από εκεί που θα μας δώσουν αντάλλαγμα μπανάνες και όχι από το άλλο. Δεν καταλαβαίνω πώς δουλεύει αυτό το σύστημα. Αν εγώ ήταν να πάρω αποφάσεις, εάν κάποιος με ρωτούσε, θα συνέστηνα ανεπιφύλακτα να προχωρήσει σε μια συμφωνία
με την Αμερική, με την Eli Lilly που παράγει το φάρμακο και προφανέστατα και με τη Regeneron που εμφανίστηκε αμέσως μετά, προκειμένου να δω με ποιο τρόπο θα καλύψω αυτές τις 10-15.000 δόσεις που χρειάζομαι αυτή τη χρονική στιγμή και τι συμφωνία θα γίνει. Αν θα έρθει με έκτακτη εισαγωγή, αν θα έρθει με επίσημη άδεια που θα δώσει με διαδικασία κατεπήγοντος ο ΕΟΦ, έστω και conditional. Κύριε Κούβελα, μην κουράζεστε. Έχει ήδη συζητηθεί και έχει ζητηθεί να έρθει το ένα από τα δυο τουλάχιστον, αν δεν απατώ, με της Eli Lilly, πολύ σύντομα στη χώρα και θα μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε στην αρχή τα κέντρα αναφοράς, δεν ξέρω, κάποιοι οι οποίοι θα κάνουν την πρώτη εφαρμογή και ακολούθως το υπόλοιπο της χώρας. Μην κουράζεστε. Λοιπόν, έχει ληφθεί ήδη. Με ποιον συζητήθηκε, γιατί εγώ σήμερα συζήτησα με την εταιρεία και δεν έχει γίνει συζήτηση. Το συζητήσαμε με τις εταιρείες μεταξύ μας. Η εταιρεία, ναι, έχει έρθει επαφή από ό,τι ξέρω εγώ με την Επιτροπή και είπαμε μια γνωμάτευση ότι θα θέλαμε και μάλιστα και η ελληνική εταιρεία Livoxon θα θέλαμε να έρθει εδώ πέρα και δεν είχαμε καμία αντίρρηση. Θα προχωρήσουν οι διαδικασίες να έρθει. Είναι θέμα χρόνου να έρθει στη χώρα. Οπότε μην κουράζεστε, θα έρθει. Και μάλιστα υποθέτω ότι θα έρθει πολύ σύντομα, ακόμα και πριν τον καινούριο χρόνο. Γιατί όχι τα φάρμακα. Κύριε Βλαχογιαννόπουλε, εσείς τι λέτε ως γενική, γιατί μπήκαμε στο κεφάλαιο εμβόλια. Εδώ ο κύριος Κούβελας μας είπε ότι πριν το εμβόλιο να δούμε καταρχάς αυτά τα φάρμακα. Και επιπλέον, επειδή είστε και καθηγητής ανοσολογίας, μου λέει εδώ μια τηλεθεατρία, παρακαλώ, ρωτήστε ποια είναι η αιτία, ποιο είναι το βιοχημικό περιβάλλον των ανθρώπων ηλικίας έως 20 που ο ιός δεν φαίνεται να κάνει εκτός των εξαίρεσεων κάποια σοβαρή βλάβη. Δηλαδή το σώμα σκοτώνει πιο εύκολα τον ιό. Τι γίνεται εκεί? Ναι, κοιτάξτε, τώρα θέσατε τεράστια θέματα. Πρώτον, τα θέματα πολιτικής της υγείας σε ένα επίπεδο οικονομικών της υγείας, εγώ δεν τα ξέρω. Ότι τα φάρμακα τα έχουμε άμεση ανάγκη και μάλιστα αυτά τα μονοκλονικά αντισώματα για να καταπολεμήσουμε την νόσο στους βαρέως πάσχοντες αυτή τη στιγμή, και αυτό είναι γεγονός. Το χρειαζόμαστε. Τα εμβόλια φαίνεται να βοηθούν, αλλά τα δεδομένα δεν έχουν ακόμη οριμάσει. Εν τούτης όμως θα συνταχτώ και εγώ με όλους και θα το κάνω και από τους πρώτους, ότι το εμβόλιο φαίνεται να βοηθάει. Δεν κάνει ένα εφιαλτικό σενάριο που σκεφτόμασταν εμείς που είμαστε ανοσολόγοι, αυτό που λέγεται antibody dependent enhancement of viral infectivity. Δεν φαίνεται να γίνεται κάτι τέτοιο. Έχουν εμβολιαστεί πάνω από 50.000 άνθρωποι και δεν έχει εμφανιστεί ένα τέτοιο φαινόμενο. Θα περιμένουμε τις μελέτες φάσης 3 να ολοκληρωθούν. Νομίζω ότι και αυτοί που βιάζονται να το δώσουν θα κάνουν ένα βήμα πίσω. Αυτά έχω να πω εγώ. Τώρα για το μεγάλο ερώτημα που έθεσε Μισό κύριε Βλαχογιαννόπουλε, δεν εμβολιάστηκαν και 50.000 με το εμβόλιο? 40.000 είναι μόνο η Pfizer. Να κάνω μια ερώτηση για το antibody dependent enhancement στον κύριο Βλαχογιαννόπουλο, που είναι ο ειδικός. Το antibody dependent enhancement ως φαινόμενο δεν το βλέπουμε σε κάποιον ο οποίος είναι εμβολιασμένος αλλά προσβάλλεται και από τον ιό, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά είναι τόσο καταστροφικό. Εγώ μιλώ αυτό που εμφανίστηκε στα ζώα, τα οποία πέθαναν. Εγώ τώρα να σας πω κάτι, στους λοιμοξιολόγους έλεγα, γιατί έχω βγει από τη μονάδα COVID τώρα, επειδή την έχουν αναλάβει οι λοιμοξιολόγοι. Η μονάδα COVID στο νοσοκομείο μου είναι συμβατικά κρεβάτια, όχι μεθ. Αυτός που μολύνεται και στις 12 μέρες κάνει μια επιδείνωση, 12 μέρες αρχίζει να φτιάχνει αντισώματα. Όχι, αντισώματα, ναι, IgM αντισώματα. Αυτός μήπως έχει τελικά antibody dependent enhancement? Αλλά αυτό που μας λένε οι μελέτες φάσης 1 και 2, ό,τι έχει δημοσιευτεί, μελέτη φάση 3 εγώ και καθηγητά δεν έχω δει να δημοσιεύεται. Μελέτη φάση 3, αν μιλάω στον κύριο Κούβελα, αλλά οι μελέτες φάση 1 και 2 δεν περιέγραψαν τέτοιου τύπου φαινόμενο, δηλαδή επιδείνωση της νοσήσεως μετά τη λήψη του εμβολίου. Αλλά πρέπει όμως να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Από αυτούς τους 40.000 ασθενείς, 167 έχουν
διαπιστωθεί να νοσούν με COVID. Δηλαδή, πιθανώς να είναι κάπου 16-17 στην ομάδα του φαρμάκου. Άρα το αντιβόλιο dependent enhancement. Να σας πω, εγώ έκανα λογαριασμούς. Περίπου 40.000 είναι, δίνανε σε 4 το εμβόλιο, σε έναν το πλασίμπο. Άρα 32.000 έχουν πάρει εμβόλιο και το πλασίμπο έχουν πάρει 8.000. Κύριε Βλαχογιαννόπουλε, να σας πω εγώ τα στοιχεία που τα έχω. Γιατί πήρα, έτυχε και κάποιος μου έστειλε... Κύριος Φαρσαλινός μιλάει. Ναι, έτυχε και κάποιος μου έστειλε τα στοιχεία, τις οδηγίες που έδωσε ο MHRA στους γιατρούς για το εμβόλιο που έλαβε έγκριση στην Αγγλία. Θα σας πω ακριβώς ότι ήταν μισή-μισή, συγκεκριμένα η μελέτη Pfizer, έτσι, είχε 18.242 άτομα που πήραν το εμβόλιο, 18.379 το πλασίμπο, οι ηλικιακές ομάδες ήταν από 16 έως πάνω από 75, και υπήρξαν κάπου 167 που νόσησαν και στις δύο ομάδες. Από τους οποίους πρώτα περίπου, γιατί δεν έχει αυτά τα στοιχεία, αλλά με βάση το 90-95% είναι περίπου 15 στο εμβόλιο, 150 περίπου στο εικονικό. Ναι. Άρα το άντε που περιγράφεται, εγώ αυτό που γνωρίζω και θέλω την απάντησή σας ρωτάω δηλαδή, το είδαμε ουσιαστικά σε αυτούς τους 15 ότι δεν συμβαίνει. Όχι στο σύνολο, έτσι δεν είναι? Το είδαμε σε αυτούς που πήραν το εμβόλιο στις 20.000. Γιατί όλοι φτιάξαν αντισώματα αυτοί. Έτσι δεν είναι? Φτιάξαν αντισώματα, δεν φτιάξανε? Ναι, αλλά από τον ιό δεν έχουν προσβληθεί για να δούμε αν υπάρχει άντε. Δεν ξέρουμε αν έχουν προσβληθεί. Δεν έχουν προσβληθεί ακριβώς λόγω του ότι φτιάξαν αντισώματα. Λοιπόν, μην το χάσουμε κι εμείς οι τηλεθεατές. Το ρωτήσατε, κύριε Κούβελα, συγγνώμη. Μην το χάσουμε και εμείς τηλεθεατές. Μου λέει όμως ένας συνάδελφος από την Αθήνα που παρακολουθεί. Αλλά δεν απάντησα σε ένα άλλο. Γιατί θα απαντήσετε, κύριε Βλαχογιαννόπουλε, κάντε μου. Νοσολογικά συστήματα. Ναι. Οι ηλικιωμένοι έχουν άλλα πράγματα. Έχουν μια προφλεγμονώδη κατάσταση anyway. Και πάνω σε αυτή κολλάει η φλεγμονή την οποία πυροδοτεί ο ιός με διάφορους μηχανισμούς και γι' αυτό τον λόγο αυτοί οι άνθρωποι κάνουν σοβαρό υπερφλεγμονώδες σύνδρομο και κάνουν και αυτή την θρόμβωση η οποία οφείλεται στη φλεγμονή, στη φλεγμονοθρόμβωση, στα πνευμονικά αγκία. Υπάρχουν εκατοντάδες εξηγήσεις, θα έλεγα στην κυρία, απλώς δεν είναι του παρόντος να τις συζητάμε. Επιστρέφω για λίγο σε εσάς, κύριε Κούβελα, γιατί θα μιλήσουμε πολύ για τα εμβόλια. Αλλά ένας συνάδελφος από την Αθήνα που παρακολουθεί μου στέλνει το εξής μήνυμα. Με συγχωρείτε, τι ακριβώς έχει πει ο κύριος Κούβελας? Υπάρχουν φάρμακα, έχουμε εδώ κάθε μέρα 100 νεκρούς στις ΗΠΑ, 1000 και συζητάμε για τα εμβόλια? Είναι μήνυμα συναδέλφου. Δεν θέλω να κάνω χρήση του ονόματος του, διότι με δεσμεύει προς το παρόν. Τα στοιχεία του δεν το λέω στον αέρα. Μας παρακολουθεί από την Αθήνα, από κεντρικό μέσο και μου λέει: συγγνώμη, είπε ο καθηγητής φαρμακολογίας ότι υπάρχουν φάρμακα. Πεθαίνουν κάθε μέρα στην Ελλάδα 100, στις ΗΠΑ 1000 και με ψέγει και ο δικαίος. Και τα αφήνεις έτσι, λέει. Ναι, υπάρχουν φάρμακα. 10 Νοεμβρίου πήρε το πρώτο άδεια, άρα έχει ένα μήνα που είναι αδειοδοτημένα σε κυκλοφορία. Θα έχουν πάρει αρκετοί ασθενείς στην Αμερική. Θα πρέπει να θυμάστε ότι δεν υπάρχει σύστημα υγείας που να καλύπτει την δαπάνη. Άρα λοιπόν εκεί είναι ένα άλλος τρόπος να διατίθεται τα φάρμακα. Στην Ελλάδα όμως, επειδή το προϊόν κοστίζει περίπου 1.000 ευρώ, θα μπορούσε να γίνει με πολλούς τρόπους εισαγωγή και με μεγάλη ταχύτητα. Άρα λοιπόν, αν δεν υπάρχει ήδη στην χώρα, θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος με κατεπίγουσα διαδικασία να έρθει προκειμένου να σταματήσει αυτή η καθημερινή απώλεια ψυχών. Είναι σωτήριο ένα τέτοιο προϊόν. Μπορεί να μην είναι 100% αποτελεσματικό, αλλά από τους 100 που μπορεί να πεθάνουν μπορεί να γλιτώσουν 90 ή 95. Άρα λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα για τη θεραπεία και για την αντιμετώπιση μάλλον της κατάστασης. Και φυσικά θα γλιτώσει το σύστημα υγείας. Σηκώσατε το τηλέφωνο να το πείτε. Εσείς δεν παίρνετε αποφάσεις. Σε κάποιους πολιτικούς αρμοδίους που παίρνουν, να πάρετε στο Υπουργείο Υγείας και να πείτε: ρε παιδιά, ή κύριε Γκίκα, δεν πρέπει να μεταφερθεί αυτό εδώ? Έχει γίνει συζήτηση για τα μονοκλονικά αντισώματα. Θεωρούνται ότι είναι φάρμακα promising, δηλαδή τα οποία πιθανότατα θα μπορέσουν να μπλοκάρουν τη λίμωξη και περιμένουμε τις πρώτες αυτές που θα κάνουμε, τις πρώτες
εφαρμογές του φαρμάκου. Σας είπα πριν ότι έχει ήδη συζητηθεί και έχει μπει η διαδικασία να έρθουν εδώ. Μάλιστα. Εγώ, κύριε Σαχινή, για να δώσουμε λίγο το context. Μισό λεπτό, κύριε Φαρσαλινέ. Αν με ακούει ο συνάδελφός μου στην Αθήνα που έστειλε το μήνυμα μετά από την απάντηση του κυρίου Γκίκα, ο οποίος βέβαια ο άνθρωπος πρέπει να το επαναλάβω, από τον Ιούλιο είναι στην Επιτροπή. Μετά αυτό δεν έχει σημασία. Τώρα έγινε η συζήτηση. Ναι, μετά από αυτή την πληροφορία, νομίζω ότι καλό είναι τα κεντρικά μέσα ενημέρωσης να το φέρουν τώρα σε πρώτο φόντο ότι το φάρμακο είναι ή δυνατόν και αύριο το πρωί να είναι εδώ. Και το πώς θα το βρουν οι πολιτικοί με ποια δαπάνη. Αυτό ήθελα να πω, ναι, κύριε Φαρσαλινέ. Και να πω λοιπόν ότι αυτά τα φάρμακα τα οποία χορηγήθηκαν πριν κάποιος πάει στο νοσοκομείο και χορηγήθηκαν σε ανθρώπους οι οποίοι ήταν αυξημένου κινδύνου να καταλήξουν στο νοσοκομείο, μείωσαν στις 28 μέρες την ανάγκη εισαγωγής στο νοσοκομείο κατά 70%. Δηλαδή, ενώ στην ομάδα του εικονικού φαρμάκου το 10% έχριζε νοσηλείας, στην ομάδα του μονοκλονικού το 3% κατέληξε στο νοσοκομείο. Αυτό είναι 70% σχετική μείωση κινδύνου να καταλήξει στο νοσοκομείο. Μάλιστα. Κύριε Βλαχογιαννόπουλε. Ναι. Θέλετε να σχολιάσω κάτι? Βεβαίως, και για το φάρμακο να σχολιάσετε θα ήθελα. Συμφωνώ. Το φάρμακο αυτό θα μπορέσει, που είναι ένα μονοκλονικό αντίσωμα που δεσμεύει την πρωτεΐνη ακίδα του ιού και δεν εισέρχεται ο ιός στα κύτταρά μας, άρα δεν μας μολύνει, είναι πολύ σημαντικό στο να αναστείλουμε πρώτον τη λίμωξη όσο μπορούμε, να βελτιώσουμε την κατάσταση του αρρώστου και κυρίως να προλάβουμε τις βαρύτερες επιπλοκές της λίμωξης. Μην νομίζετε ότι θα εμποδίσει όλους τους ιούς να εισέλθουν που μας έχουν ακουμπήσει τα κύτταρά μας. Γι' αυτό ακριβώς δεν λέμε ότι έχει 100% επιτυχία. Έχει πολύ σημαντική επιτυχία όμως. Εντάξει, άμα στους 100 μπορείς να προστατεύσεις τους 80, τους 90 είναι λίγο. Είναι μεγάλη νίκη. Νίκη, απλώς νίκη. Και από τους υπόλοιπους που θα πάνε στη μονάδα πάλι ένα μέρος θα σωθούν. Άρα είναι μία νίκη. Πάντως, κύριε Κούβελα, τώρα αντιλαμβάνομαι τι εννοούσατε, έχετε δίκιο. Μου κάνει εντύπωση που στα μέσα ενημέρωσης δεν παίζει εκ παραλλήλου. Εγώ δεν θα πω να ισοσκελίσει, αλλά επειδή είναι και πιο άμεσο, διότι στα άλλα εκκρεμούν αδειοδοτήσεις ακόμη, θα περίμενε κανείς να παίζει πολύ έντονα. Έτσι δεν είναι? Τώρα έχετε δίκιο, τώρα το αντιλαμβάνομαι κι εγώ. Λοιπόν, αλλά είναι και επιλογή, επαναλαμβάνω, των κυβερνήσεων να μην παίζει σε πρώτο φόντο. Δεν είναι έτσι. Στις ευρωπαϊκές χώρες έχει γίνει αρκετά μεγάλη συζήτηση για τις προτεραιότητες που πρέπει να δώσουν. Ναι, αλλά εγώ είδα και από το BBC, με συγχωρείτε, μέχρι το TV5, από τη RAI μέχρι το Πολίτικα, όλοι για το εμβόλιο συζητάνε. Δεν συζητάνε για το φάρμακο αυτό. Συζητάνε η Ευρωπαϊκή Ένωση το ίδιο. Η αρμόδια επίτροπος δεν είδα να λέει κάτι για το φάρμακο. Ναι. Αν μου επιτρέπετε, υπάρχουν κάποιοι φορείς οι οποίοι είναι πάρα πολύ σημαντικοί, όπως είναι ο NICE στην Αγγλία, ο EQUIC στη Γερμανία, ο HAS στη Γαλλία, οι οποίοι ασχολούνται με την δευτερογενή αξιολόγηση. Κύριε Κουβελά μου, έχετε απόλυτο δίκιο εσείς. Εγώ μιλάω για την ευρεία κοινότητα. Διότι εγώ είχα μείνει με την εντύπωση, περίπου αυτό που άκουσα από τον κύριο Γκίκα, ότι είναι σε μία φάση που τα βλέπουν, πειραματική να το πω έτσι, και τα δοκιμάζουν. Εδώ μας λέτε... Έχει πάρει ταχεία έγκριση, ακούστε, έχει πάρει ταχεία έγκριση από το FDA, είναι αυτό που δόθηκε στον Τραμπ. Μάλιστα. Τότε δεν είχε πάρει την έγκριση και μπορεί κανείς, ένα κράτος μέλος, να έρθει σε επαφή με τουλάχιστον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να έρθει σε επαφή με την εταιρεία, την Eli Lilly ή τη Regeneron κτλ. Και να το φέρει, μα δύο είναι αυτή τη στιγμή, και να το φέρει σαν... με δύο διαφορετικούς τρόπους, στην αρχή τουλάχιστον, είτε πώς θα το πούμε, σαν ερευνητικό πρωτόκολλο προς το παρόν. Όχι, ξέρετε, η Λίλη, επειδή έχει γραφεία στην Ελλάδα, έχει αντιπροσωπεία, είναι μεγάλη αντιπροσωπεία, υπάρχει μια δυνατότητα να έρθει με έκτακτη εισαγωγή με τη διαδικασία του κατεπήγοντος. Φέρνουμε πάρα πολλά τέτοια φάρμακα, ορφανά κτλ. Υπάρχει μια διαδικασία. Προβλέπω, κύριε Κούβελα, ότι πολύ γρήγορα θα το έχουμε στα χέρια μας. Δεν υπάρχει καμία αντίσταση σε αυτό. Πάμε τώρα στο εμβόλιο. Υπάρχει, όλοι έχετε τοποθετηθεί, ότι χρειάζεται ένα εύρος. Ποια είναι, κατά τη γνώμη σας, κύριε Φαρσαλινέ, τα ερωτήματα που περιμένετε να απαντηθούν και ποια πιστεύετε ότι θα πάρουν και περισσότερο χρόνο να απαντηθούν? Οι μελέτες και με τον τρόπο που έχουν γίνει υπάρχουν αναπάντητα ερωτήματα, τα οποία μάλλον θα τα λάβουμε αφού εμβολιάσουμε σημαντικό κομμάτι του πληθυσμού ή περιμένοντας
ίσως κάποιες μελέτες, παρακολουθώντας τους ανθρώπους που συμμετείχαν στη φάση 1, παράδειγμα. Χθες βγήκε μια δημοσίευση που έλεγε ότι υπήρχαν αντισώματα ακόμα και 119 μέρες μετά τη χορήγηση του εμβολίου της Pfizer και αφορούσε τους συμμετέχοντες στη μελέτη φάσης 1, όπου όμως πήραν μεγαλύτερη δόση από αυτή που θα πάρει ο υπόλοιπος πληθυσμός. Δεν γνωρίζουμε λοιπόν τη διάρκεια της ανοσίας, δεν γνωρίζουμε και νομίζω τα έχουν πει πάρα πολύ αυτά. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Το αν θα γίνει φορέας, θα μπορεί να είναι φορέας κάποιος ο οποίος έχει εμβολιαστεί και αν θα μπορεί να μεταδώσει τον ιό, να ξεκαθαρίσω ότι δεν σε κάνει το εμβόλιο, γιατί ακούω και διάφορα, πάρα πολλά, και δεν έχουν καμία επαφή με την πραγματικότητα. Το εμβόλιο δεν σε κάνει φορέα του ιού. Απλά ένας εμβολιασμένος μπορεί να έρθει σε επαφή με τον ιό, έρχονται σε μια κοντινή επαφή με κάποιον ο οποίος είναι μολυσμένος με τον ιό. Αυτός λοιπόν ο εμβολιασμένος δεν γνωρίζουμε ακόμα αν θα μπορεί να είναι φορέας με αυτή την επαφή και μετά να μεταδώσει σε ένα μη εμβολιασμένο τον ιό και να εμφανίσει νόσο. Δεν ξέρουμε ακόμα κατά πόσο μειώνει τη βαρύτητα της νόσου. Θα σας πω επίσης από τα στοιχεία που πήρα από την Αγγλία ότι δεν ξέρουμε και την αποτελεσματικότητα του εμβολίου στους ασθενείς άνω των 75. Διότι δεν υπήρχαν μολύνσεις σε άτομα άνω των 75, με αποτέλεσμα η αποτελεσματικότητα που μετρήθηκε σε αυτή την υπομάδα να μην είναι στατιστικά σημαντική. Όχι επειδή δεν δουλεύει το εμβόλιο, επειδή η μελέτη δεν είχε αρκετό στατιστικό δείγμα, δηλαδή δεν είχε αρκετές μολύνσεις που να βγάλουν ένα αποτέλεσμα. Έτσι, άλλο δεν δουλεύει το εμβόλιο, άλλο δεν έφτασε το δείγμα μου στατιστικά να μου δείξει διαφορά. Έτσι. Έχουμε λοιπόν ερωτήματα, γενικά έχουμε ερωτήματα για το αν θα εμφανίσει η ανοσία της αγέλης, αυτό που ζητάμε τέλος πάντων, αλλά φαίνεται τουλάχιστον ότι σίγουρα θα προσφέρει. Έτσι. Δεν νομίζω ότι είμαστε σε θέση να πούμε και δεν νομίζω να συμβεί κιόλας με αυτά τα εμβόλια που έχουμε τώρα και αναμένουμε να εξαφανίσουμε το πρόβλημα. Να πούμε ότι τελειώσαμε με την πανδημία, επιστρέφουμε στην πρώτερη κατάσταση, σαν να μην συνέβη τίποτα και κάνουμε τη ζωή μας όπως την κάναμε μέχρι το Μάρτιο του 2020. Ότι θα βοηθήσει όμως, το θεωρώ βέβαιο ότι θα συμβάλλει σημαντικά. Κύριε Βλαχογιαννόπουλε. Ναι, συμφωνώ με όλα. Θα έλεγα το εξής, ότι από ένα εμβόλιο που μας λέει η Pfizer ότι έχει 95% επιτυχία, αναμένω τα εξής. Όταν ο ιός έρθει στο αναπνευστικό